Κύριε Στάμκο, παρακαλώ. Θα ξεκινήσω από αυτό που άκουσα από τον κύριο Καστερίδη, ότι στην κάθοδό του στην Αθήνα με τον κύριο Δήμαρχο πήραμε κάτι παραπάνω και γι' αυτό, λέει, ενημερώθηκε η κίνηση πολιτών και δεν ενημερώθηκε το Δημοτικό Συμβούλιο. Τι είναι αυτό το κάτι παραπάνω που εδόθη? Είναι σημαντικό, σοβαρό και προφανώς χαιρόμαστε. Αλλά έχω την εντύπωση ότι με μία εγκεκριμένη μελέτη πολεοδόμησης από το Δημοτικό Συμβούλιο, για να αλλάξει έστω και ένα τετραγωνικό, πρέπει να επανέλθει αυτή η μελέτη στο Δημοτικό Συμβούλιο, κάτι που δεν έχει γίνει. Και θαρώ ότι στην Αθήνα πήγατε 8 μήνες πριν. Ειλικρινά συμβαίνει κάτι τέτοιο? Αυτό είναι ευχάριστο. Και φυσικά, για να συνεχίσω την τοποθέτησή μου, θα πρέπει να έχω απάντηση γι' αυτό. Το ξέρουν όλοι εκτός Δημοτικού Συμβουλίου και δεν το ξέρει το Δημοτικό Συμβούλιο? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ακόμη και έτσι να είναι, εκείνο που γνωρίζουμε είναι ότι η μελέτη βρίσκεται στο ΙΠΕΝ, ότι έχουμε περάσει το στάδιο Α1, πάμε για το Α2 και ότι επειδή η μελετητική ομάδα είχε δει τα δύο στρατόπεδα ως ενιαία, ως μία ενότητα, αλλά είχαν μια αστοχία τέλος πάντων, αλλά επειδή δεν υπάρχει σημείο επαφής μεταξύ των δύο, πήραμε τη σχετική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και την έγκριση του ΣΥΠΟΘΑ. Άρα η μελέτη προχωράει και πάει για το επόμενο στάδιο έγκρισης. Δεν θέλω να κουράσω λέγοντας πολλά ιστορικά, αλλά γνωρίζουμε όλοι ότι το μεν στρατόπεδο Καψάλη εγκαταλείφθηκε κάπου γύρω στο 1990, το δε στρατόπεδο Φιλιππάκου το καλοκαίρι του 2010, τον Ιούλιο, αν δεν κάνω λάθος, πριν από τις δημοτικές εκλογές του 2010. Άρα, για περισσότερο από 35 χρόνια, το στρατόπεδο Καψάλη βρίσκεται στην κυριολεξία στο έλεος του Θεού, με όποιες παρεμβάσεις εμείς κατά καιρούς, ο Δήμος δηλαδή κατά καιρούς κάνει, και επειδή ο στρατός δεν αδυνατεί να το φυλάξει, θα θυμάστε ότι καταστράφηκε και ένα ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής κτίριο, όμοιο με αυτό εδώ που έχουμε στο κέντρο της πόλης, το λεγόμενο Πολύκεντρο δηλαδή. Και δεν ξέρουμε τι θα γίνει εάν συνεχίσουμε να ακολουθούμε έτσι την ίδια παρελκυστική τακτική και να μην φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε μια ολοκληρωμένη και ουσιαστική πρόταση για την αξιοποίηση των στρατοπέδων. Πρώτα απ' όλα θα πω ότι το ΤΕΘΑ έχει συσταθεί το 1929. Σε 3 χρόνια κλείνει 100 χρόνια. Ο σκοπός του είναι τα όποια έσοδα από την αξιοποίηση της περιουσίας του να πάνε υπέρ του στρατού ξηράς. Έτσι, περιφραστικά το λέω, αυτός είναι ο σκοπός του. Βλέπετε λοιπόν ότι διάφοροι φορείς, οργανισμοί αλλάζουν όνομα έτσι για επικοινωνιακούς λόγους. Ήρθαν εδώ τα μνημόνια, χάθηκαν φορείς, συγχωνεύτηκαν, ενσωματώθηκαν. Το ΤΕΘΑ παραμένει εκεί ακλόνητο. Δεν το πείραξε κανείς. Και διατηρεί την περιουσία του. Δεν έχει περάσει στο ΤΑΙΠΕΔ σε σχέση με όλη την υπόλοιπη κρατική περιουσία, ούτε έχει υποθηκευτεί για 99 χρόνια. Άρα, κάνω αυτή την εισαγωγή για να δούμε δηλαδή
κατά πόσον είναι εφικτό ή ουτοπικό και πώς υποστηρίζει το ΤΕΘΑ έτσι την περιουσία του. Και εγώ το θέλω και πολλοί το θέλανε, αλλά από όσους έχουν επιχειρήσει, όλες οι προσπάθειες έχουν αποβεί άκραπες. Αυτή που σκέφτομαι τώρα έτσι πρόχειρα είναι του Δήμου Σερών, που δεν ξέρω, πριν από το 90 θέλουν και αυτοί, το θέλουν όλο, αλλά δεν έχει γίνει τίποτα. Βλέπετε ότι από το 2021, τον Απρίλιο αν θυμάμαι καλά, που πήρε ο Δήμος μας απόφαση για υπογραφή του μνημονίου, εξουσιοδότησε εμένα δηλαδή να το υπογράψω, από ένα Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο είχε αναλογική σύνθεση. Δεν είχαμε πλειοψηφία και από τους 40 παρόντες Δημοτικούς Συμβούλους υπήρξε μία αρνητική ψήφος. Άρα, αναλογική εκπροσώπηση των δημοτών προφανώς και είπε. Δεν το κάναμε έτσι επειδή το θέλαμε, επειδή το θέλαμε όλοι. Μάλιστα από το 2012 είχα καταθέσει έγγραφο στο ΤΕΘΑ λέγοντας ότι εάν και το στρατόπεδο Φιλιππάκου δεν είναι στα επιχειρησιακά σχέδια του στρατού, προφανώς και είμαστε υποψήφοι και το θέλουμε. Και από εκεί ξεκίνησε έτσι, το να μας παραχωρηθεί με ενίκιο το κτίριο του πρώην στρατηγείου, όπου εκεί βρίσκονται δημοτικές υπηρεσίες, ΔΕΙΑ, ΟΔείο, βρεφικός σταθμός κτλ. Έχω ξαναπεί ότι με πρώτον τον Βενιζέλο, Υπουργό Εθνικής Άμυνας, νέος στο Δήμο το Φεβρουάριο του 2011, έχω δει όλους τους Υπουργούς Εθνικής Άμυνας, μηδενός εξαιρουμένου, για τον ίδιο λόγο, με το ίδιο αίτημα. Και φυσικά ο Βενιζέλος ήταν που έτσι είχε πει τότε κάτι έξυπνο θα έλεγα, και γιατί εγώ το μόνο που ήξερα τότε ήταν αυτό που λέει ο νόμος, ο τότε, ο 2745. Έτσι λοιπόν μεταφέρθηκε το δικαίωμα του στρατού, του ΤΕΘΑ, από το στρατόπεδο Καψάλη στο στρατόπεδο Φιλιππάκου και παίρνουμε όλο το στρατόπεδο Καψάλη. Αυτό δεν ήταν και το αίτημα του Δικτύου Πολιτών? Τα είχαμε συζητήσει, θυμάμαι, και μέσα στο στρατόπεδο. Η όρεξή μας άνοιξε γιατί δώσαμε τροφή. Είπα, κάναμε επιστολή και είπαμε το θέλουμε και το στρατόπεδο Φιλιππάκου. Τώρα, για το στρατόπεδο Καψάλη. Είναι γνωστό ότι με απόφαση του ΚΑΣ του 2008, αν θυμάμαι καλά, από τα 73 στρέμματα περίπου, τα 36,5 είναι ζώνη Α. Ήτανε τέλος πάντων έτσι μία, θα τη χαρακτηρίσω όχι πολύ πλήρη προσέγγιση σύμφωνα με τον τότε νόμο του 99, τον 2745, και έγινε το 50% έτσι, ζώνη Α. Ζώνη Α σημαίνει αδόμητη, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να παρέμβουμε στα υφιστάμενα κτίρια, και είναι αρκετά, και μάλιστα γράφουν και σκοπούς, κινηματογράφους, ξέρω εγώ, διάφορα πράγματα. Μπορούν δηλαδή αυτά τα υφιστάμενα κτίρια, αφού δεν γκρέμισαν, να γίνουν σκεπές και να μπουν εκεί πολιτιστικοί σύλλογοι, οτιδήποτε. Δεν λέει κανένας ότι δεν μπορούν να αξιοποιηθούν τα υφιστάμενα στη ζώνη Α. Κάνετε λάθος, ή δεν καταλάβατε καλά, ή δεν σας ενημέρωσαν καλά, διότι αυτό που σας λέω είναι ενημέρωση της κυρίας Μενδώνη, η οποία είχε έτσι πει τότε χιουμοριστικά, πολύς πολιτισμός βρε παιδί μου, τόσα κτίρια τι θα τα κάνετε? Λοιπόν, συνεχίζουμε.
συμφωνήσαμε σε ένα πράγμα. Αυτά τα 36,5 στρέμματα, επειδή θα μπορούσε το Υπουργείο Πολιτισμού και να τα απαλωτριώσει, δεν είναι ούτε του ΤΕΘΑ ούτε δικά μας. Άρα δεν μπαίνουν στη διαπραγμάτευση. Πρακτικά όμως εμείς μπορούμε να κάνουμε δουλειά εκεί. Έτσι λοιπόν, από το σύνολο των 302 στρεμμάτων περίπου, το περίπου δηλαδή έχει να κάνει με κάποια μέτρα επιπλέον, εμείς παίρνουμε όλο το στρατόπεδο Καψάλη, 73 στρέμματα, και 94 στρέμματα από το στρατόπεδο Φιλιππάκου. Και εδώ θα βάλω το εξής ερώτημα. Θέλουμε απλά να φτάσουμε σε ένα σημείο που θα μας δώσει το δικαίωμα να σχεδιάσουμε, να μελετήσουμε και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, ή απλά να σέρνουμε μια διαδικασία έτσι να γίνει ατέρμον κοχλίας και να μην τελειώσει ποτέ. Και εν πάση περιπτώσει δεν μας αφαιρεί κανένας το δικαίωμα να προχωρήσουμε εκ νέου σε ένα αίτημα καινούριο, και ας είναι πολεοδομημένα αυτά εδώ τα στρέμματα του στρατοπέδου Φιλιππάκου. Ποιος είπε δηλαδή ότι πρέπει να τα πάρουμε άπαξ? Εκείνο πάντως που εγώ έχω καταλάβει είναι ότι ο στρατός όχι απλά δεν δίνει τίποτα επιπλέον ή χαριστικά, δίνει τα συμπεφωνημένα. Και συγκεκριμένα θυμάμαι τις κουβέντες τόσο του επικεφαλής του ΤΕΘΑ, του κυρίου Κονδύλη, όσο και ενός συνταγματάρχη ταξίαρχου, απόστρατος τώρα, οι οποίοι είπαν έχουμε να δώσουμε λόγο όχι μόνο στη σημερινή διοίκηση, αλλά και στους επόμενους. Πώς φτάσαμε σε αυτήν εδώ τη συμφωνία. Και όταν η μελέτη πολεοδόμησης, γιατί περί μελέτης πολεοδόμησης πρόκειται και όχι περί μελέτης ανάπλασης, μην τα συγχαίουμε, εδώ κάποιο λάθος γίνεται. Όταν λοιπόν πήγε κάτω, επειδή είχαν έναν εξωτερικό συνεργάτη, χωροτάκτη πολεοδόμο, ο οποίος πηγαινερχόταν στην Αμερική, έκατσαν οι ίδιοι τους, άλλωστε μηχανικοί του Πολυτεχνείου ήταν και αυτοί εκτός από στρατιωτικοί, και ήλεγξαν οικόπεδο προς οικόπεδο, επιτρέψτε μου να πω, όλα τα σχέδια, εάν πληρούσε τη συμφωνία με την οποία είπαμε ότι θα προχωρήσουμε. Και η συμφωνία ποια είναι? Οι κανόνες πολεοδόμησης. Εν τέλει, με αυτό που σας προανέφερα για το στρατόπεδο Καψάλη και την ζώνη Α, από την συνολική έκταση των οικοπαίδων εμείς παίρνουμε το 56%. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Τώρα, ξαναείπα ΤΕΘΑ. ΤΕΘΑ είναι ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας, ο Αρχηγός ΓΕΘΑ, ο Αρχηγός ΓΕΣ, ο Υπαρχηγός ΓΕΣ και ο Επιτελάρχης του ΓΕΣ. Αυτή εδώ είναι η διοίκηση του ΤΕΘΑ. Και αυτοί, όπως είναι ορκισμένοι να μην δώσουν σπιθαμή ελληνικής γης, έτσι δεν δίνουν σπιθαμή στρατιωτικής έκτασης. Το έχω καταλάβει, το έχω εμπεδώσει. Επιτροχάδιν θα σας πω ότι ο αρχικός νόμος, ο 2745 του 99, δεν ξέρω αν και πού εφαρμόστηκε για να προχωρήσει η αξιοποίηση των στρατοπέδων. Συστάθηκε τότε η λεγόμενη ΙΑΜΣ, η οποία είχε ζωή μέχρι το 14-15. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ κατήργησε την ΙΑΜΣ
έκανε την ΙΠΑΠΕΔ, την Υπηρεσία Αξιοποίησης Περιουσίας Ενόπλων Δυνάμεων, η οποία φυσικά συνοδευόταν με ένα καινούριο νόμο, ο οποίος έλεγε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι παραχωρούνται στρατόπεδα για 99 χρόνια με αντίτιμο το 2% των δυνητικών εσόδων που θα παράξει η αξιοποίηση των στρατοπέδων. Τι θα κάνετε δηλαδή? Θα κάνετε, ξέρω εγώ, εκδηλώσεις, θα κόβετε εισιτήρια, θα κάνετε κτίρια, θα τα νοικιάσετε. Από όλο αυτό εδώ τον κορβανά θέλουμε το 2%. Αυτό έλεγε ο νόμος. Και φυσικά, να μην αναφέρω τον 55-23 του 25, ο οποίος είναι πιο σκληρός. Έτσι όπως επιδερμικά τον έχω διαβάσει. Άρα, νομίζω ότι σωστά πράξαμε, γιατί απλά ήταν και αυτή μία ακόμα περίπτωση σαν τις πολλές που διαχειριστήκαμε, που θέλαμε να την τελειώσουμε και να την τελειώσουμε επωφελία του Δήμου και να μην σέρνεται έτσι χωρίς αποτέλεσμα. Ξαναλέω ότι κανένας δεν μας εμποδίζει να κάνουμε αυτό το πρώτο βήμα και γιατί όχι να αξιώσουμε την πολεοδομημένη έκταση. Δεν ξέρω πάρα πολλές πόλεις του μεγέθους των Γιάννητσων. Θέλω να πω ότι αυτό εδώ μεγαλώνει την πόλη, αυτό εδώ το σχέδιο μεγαλώνει την πόλη κατά 8%. Μια πόλη που θα συμφωνήσω και εγώ, βράζει στο ζουμί της, 4.000 στρέμματα με το ζόρι, 30.000 ψυχές και πάμε τώρα να την κάνουμε 4.300, εκ των οποίων τα 135 στρέμματα του στρατού, αν ποτέ αξιοποιηθούν, θα αξιοποιηθούν με συντελεστή 0,5. Θέλω να το κατανοήσετε αυτό ή να το εξηγήσω και όλα. Συντελεστής 0,5 σημαίνει ότι ένα οικόπεδο μισό στρέμμα μπορεί να χτίσει 250 τετραγωνικά. Δηλαδή ένα διόροφο από 125 μέτρα. Πλάκα. Αυτό. Και να είστε σίγουροι ότι η απόφαση που πήραμε επάρθηκε με βάση όλα αυτά που προαναφέρατε. Το λιγοστό πράσινο για να το αυξήσουμε, περιβαλλοντικά θέματα και όχι μόνο. Το 2010, ως υποψήφιος δήμαρχος, σε μια μεγάλη έτσι, παρέα, να μην πω συγκέντρωση, στη Νέα Τραπεζούντα, στην κυριολεξία κάποιοι θέλησαν να εκμεύσουν ότι εφόσον είμαστε η επόμενη δημοτική αρχή θα αυξήσουμε το συντελεστή δόμησης στη Νέα Τραπεζούντα, γιατί λέει πού θα μείνουν τα παιδιά μας. Και το αρνήθηκα. Πρώτη φορά υποψήφιος, λέγοντας ότι αν χαίρομαι για μια περιοχή στα Γιάννητσά είναι η Νέα Τραπεζούντα, που έχει χαμηλά σπίτια. Τώρα, για το πώς θα αξιοποιηθούν αυτά εδώ τα 94 στρέμματα και τι βάθος χρόνου θέλουν να αξιοποιηθούν, έτσι το κατανοείτε. Θέλει σχέδιο, λεφτά, θέλει πολλά πράγματα, αλλά να σας πληροφορήσω ότι κοντά σε όλα τα άλλα, έστω τα πρώτα 3-4 εκατοντάδες μέτρα ποδηλατόδρομου,
θα κατασκευαστούν μέσα από αυτό εδώ το σχέδιο της μεγάλης ανάπλασης. Το θέμα είναι να σχεδιάζουμε, να οραματιζόμαστε και να προχωράμε στο επόμενο βήμα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Νομίζω ότι χρειάζεται αυτή η παρέμβαση, γιατί ερωτήθηκα. Εγώ δεν έκοψα οικόπεδα στα πιθανά οικοδομικά τετράγωνα του στρατού. Ένα παράδειγμα έφερα αριθμητικό για να κατανοήσουμε γιατί μιλάμε. Τώρα, για ό,τι αφορά το ρητορικό ερώτημα του κυρίου Δημάρχου, αν είπε κάναμε αυτό, εκείνο ή το άλλο, θέλω να γνωρίζετε ότι όλη η αλληλογραφία που έχω τουλάχιστον κάνει εγώ με το ΤΕΘΑ είναι αρχείο του Δήμου. Μπορείτε δηλαδή να δείτε όλες τις επιστολές που ανταλλάξαμε με το ΤΕΘΑ. Το 2020, όταν τέλος πάντων βρέθηκαν ευήκοα ότα, γιατί όλοι οι προηγούμενοι δεν ξέρανε αν θέλαν και τι θέλανε να κάνουν σε σχέση με τα στρατόπεδα, μου είπανε έτσι οι τότε επικεφαλής του ΤΕΘΑ, Δήμαρχε, αν θέλεις να προχωρήσουμε, ξέχνα την πρώτη επιστολή σου. Η πρώτη επιστολή δεν έλεγε ούτε θέλουμε το 50%, ούτε το 60%, ούτε θέλουμε το στρατόπεδο Φιλιππάκου. Όλο. Νομίζω ότι έγινα σαφής. Εγώ δεν έβαζα τότε ποσοστά. Όλο το στρατόπεδο Φιλιππάκου θέλαμε. Και η απάντηση το 20 ήταν ξέχνα την πρώτη επιστολή για να προχωρήσουμε σε συζήτηση. Και φτάσαμε στη λύση των κανόνων πολεοδόμησης που μας έδωσε αυτό το ποσοστό που είπα. Σας Κύριε Στάμκο, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Έχουμε ένα ακόμη προκαταρκτικό του προϋπολογισμού στάδιο και το πρώτο σχόλιο που θέλω να κάνω είναι ότι υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση. Και δεν το λέω δασκαλίστικα, έτσι. Ούτε αυτός είναι λόγος του να ψηφίσουμε ή να μην ψηφίσουμε το τεχνικό πρόγραμμα. Απλά καταλαβαίνετε ότι όσο καθυστερούμε, τόσο αργά είναι να πάρει μπρος ο Δήμος. Και είναι πολύ σημαντικό τώρα να μην γελιόμαστε, διότι επί 13-14 χρόνια ο προϋπολογισμός του Δήμου ήταν εγκεκριμένος πριν από τις 31 Δωδεκάτου. Δηλαδή 2 Ιανουαρίου κάθε χρόνο ο Δήμος δούλευε κανονικότατα. Το ξέρετε άλλωστε κι εσείς από την παραγωγή αποφάσεων. Κατά ποιον τρόπο επηρεάζει η καθυστέρηση του προϋπολογισμού τώρα όλη τη διαδικασία. Πρώτα απ' όλα εκτελείται το έργο της μεγάλης ανάπλασης και παραδόξως μπορεί να έχει φτάσει στα μισά, να έχει ξεπεράσει τα μισά, ενώ υπήρξε μια προκαταρκτική διαδικασία συνεργασίας με τον βασικό μελετητή ως τεχνικό σύμβουλο. Ακόμη θεωρώ ότι, γιατί είδα το πρακτικό έγκρισης των δικαιολογητικών. Προφανώς, λόγω μη ύπαρξης προϋπολογισμού δεν μπορεί να υπογραφεί σύμβαση. Και το έργο εκτελείται και έχει περάσει τα μισά και νομίζω ότι για ένα τέτοιο έργο χρειάζεται αυτή η γνώση, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά θέματα, υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να λυθούν σε θέματα πρόσβασης σπιτιών και αναφέρομαι κυρίως στην οδό Στράντζης, όπου εκεί υπάρχουν και τα 5 Οθωμανικά μνημεία. Αυτός άλλωστε ήταν και ο σκοπός αυτού του έργου, η ιστορική διαδρομή, η οποία έφτασε μέχρι την πλατεία Γκονουγιώτα.
από τις 43 γραμμές που βλέπω εδώ, 33 είναι συνεχιζόμενα και 10 νέα. Από αυτά τα 33, με τον οποιονδήποτε τρόπο, συνδέεται η δική μας η θητεία με αυτά εδώ τα έργα. Είτε γιατί τα ξεκινήσαμε, είτε γιατί τα δημοπρατήσαμε, είτε γιατί τα εντάξαμε. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν προχωράνε πολύ γρήγορα τα πράγματα. Και το ότι δεν προχωράνε πολύ γρήγορα τα πράγματα πρέπει να εξηγηθεί, να αναλυθεί. Το έλεγα και παλιότερα. Πολλά καρπούζια σε μια μασχάλη, λέει ο λαός. Είναι το θέμα των δυνατοτήτων, των ανθρώπινων πόρων βασικά που έχουμε ως υπηρεσία, και εκεί θεωρώ ότι θα έπρεπε να υποστηριχτεί η υπηρεσία, αλλά δυστυχώς οι επιλογές τουλάχιστον που έχετε κάνει εξωτερικών συνεργατών έτσι δεν έχουν σχέση με τεχνικά θέματα, αλλά με αλότρια θέματα. Τους πρώτους μήνες εδώ συζητήσαμε στον πρώτο προϋπολογισμό για τον ηλεκτροφωτισμό των αθλητικών εγκαταστάσεων. Τον ηλεκτροφωτισμό ουσιαστικά του δημοτικού σταδίου του κεντρικού. Δεν επιμένω εγώ σε τέτοια πράγματα, αλλά ήρθε η ώρα να το πω. Τότε είχατε χαρακτηρίσει τη μελέτη λάθος. Θα ρίξει και τη μελέτη την έκανα εγώ ή κάνα συνεργάτης. Δεν ήταν λάθος η μελέτη. Αν ήταν η μελέτη λάθος, κακώς κάνανε οι 8 τότε συμμετέχοντες υπεύθυνες δηλώσεις και συμμετείχαν στο διαγωνισμό. Απλά ήταν μία μελέτη που έγινε το 17-18, αν θυμάμαι καλά, και μέχρι να ενταχθεί το έργο ή να πάρουμε έγκριση από το Φιλόδημο 2, πέσαμε πάνω στην αλλαγή της τεχνολογίας. Όταν κάναμε δηλαδή τη μελέτη, τότε τα LED που υπήρχαν στην αγορά ήταν ισχύως 22 Watt. Αυτά δηλαδή που έχουμε βάλει στους διαδρόμους. Στη συνέχεια φτάσαμε σε ισχύ, ας πούμε, που να μπορεί να ανταποκριθεί σε πυλώνες τέτοιου σταδίου, και λογικό είναι όταν μετά από τα διάφορα εκεί προδικαστικές προσφυγές, δικαστικές προσφυγές, κληρώσεις εδώ, γιατί κάποιοι είχαν ισοψηφίσει, φτάσαμε σε ανάδοχο, ναι, τότε μπήκε το θέμα της νέας τεχνολογίας. 2 χρόνια δεν μπόρεσε να αλλάξει η μελέτη. Αυτή τη μελέτη στελέχη της υπηρεσίας την κάνανε. Μπορεί να ζήτησαν συνδρομή εξωτερικών, δεν ξέρω, αλλά είμαι βέβαιος ότι έγινε μέσα από την υπηρεσία. Όχι απλά γιατί έχει την υπογραφή της υπαλλήλου της υπηρεσίας, γιατί έγινε μέσα από εδώ. Και να ήταν μόνο αυτό, έχουμε μιλήσει για το βιολογικό του Κύρου. Είπατε κάποια στιγμή το σώσαμε. Από τι το σώσατε? Το μεγάλο βάσανο ήταν η οριοθέτηση. Κινήσαμε γη και ουρανό, τελείωσε το θέμα της οριοθέτησης. Δεν μπορούμε 2 χρόνια να βρούμε αρχαιολόγο να ξεκινήσει το έργο, θα τελειώσει η προγραμματική περίοδος. Τεχνικά γεφύρωσης. Η πρώτη γέφυρα στα Πλατανάκια που λέμε, ο δρόμος προς το Χιτά. Είδα ότι ζητήθηκε από τη Δημοτική Επιτροπή, στην οποία δεν συμμετέχουμε καμιά φορά, έτσι, δεν ξέρουμε τι γίνεται εκεί, τι εξελίξεις υπάρχουν δηλαδή, ό,τι μπορούμε να δούμε από τη διάβγεια, παράταση προσφορών 1,5 χρόνο. Δεν έχει βγει αποτέλεσμα για αυτό το έργο. Υπόψη είναι ότι επειδή υπήρξε καθυστέρηση από τον μελετητή, γιατί ήθελε απίστευτα πράγματα, θυμάμαι τότε, κατορθώσαμε και δεν χάσαμε τη χρηματοδότηση από το
από το υποδομών και μεταφορών, η οποία έτσι ήταν, πώς να το πω, μια εξυπηρέτηση, όχι αν θυμάμαι καλά, θυμάμαι του κυρίου Σταμενίτη, προς το Δήμο εννοείται. Δεν έχει λειτουργήσει ακόμη το πράσινο σημείο. Από το Σεπτέμβριο του 2023 όλα τα κτηριακά τελειώσαν, ασφαλτοστρώθηκε. Δεν βλέπω, έχουν έρθει κάποια κοντέινερ. Βλέπω ότι δεν υπάρχει και τμήμα ανακύκλωσης. Ένας λόγος στο νέο ΟΕΗ, ένας επιπλέον λόγος για να υπάρχει. Είναι μεγάλο εργαλείο το πράσινο σημείο για τη διαχείριση. Τμήμα ανακύκλωσης. Διατηρείται δηλαδή. Δεν το είδαμε. Μπορεί να κάνουμε λάθος. Λοιπόν, πράσινο σημείο. Υπάρχουν και άλλα θέματα, τέλος πάντων, τώρα έχασα τον ήρμο. Και εν τέλει, από όλα αυτά που είχατε βάλει στο περσινό το πρόγραμμα και είχαμε πει τότε, το τεχνικό πρόγραμμα δεν είναι έκθεση ιδεών. Έχει να κάνει με το τι πραγματικά μπορούμε να κάνουμε, όχι να δημιουργούμε απλά προσδοκία. Με 1 χιλιάρικο, με 10 χιλιάρικα, με 20 χιλιάρικα και βλέπετε ότι στις αναμορφώσεις χάνονται έργα. Εδώ έργα τα οποία είχατε βάλει πέρσι στο τεχνικό πρόγραμμα ως νέα, φέτος δεν τα βάζατε. Πέρσι δηλαδή οραματιστήκατε διάφορα πράγματα. Χαθήκαν στην πορεία και φέτος δεν υπάρχουν. Προφανώς και δεν είμαστε κατά των έργων. Οτιδήποτε γίνεται θεωρούμε ότι είναι ένα συν για το Δήμο. Απλά εκείνο με το οποίο μάλλον διαφωνούμε είναι οι προτεραιότητες, έτσι, και η ιεράρχηση των έργων. Σας είπα την άποψή μου. Σας είπα την άποψή μου για τον πεζόδρομο. Θα πείτε, διοίκηση είστε, εσείς αποφασίζετε. Αλλά δώσατε προτεραιότητα στην Ελευθερίου Βενιζέλου, στα 400 μέτρα μάλιστα μόνο της Ελευθερίου Βενιζέλου, αγνοώντας τους κάθετους, τις κάθετες οδούς, και μετά δεν ξέρω από πόσο καιρό θα πάμε να κάνουμε τις κάθετες οδούς περνώντας φορτηγά, μπουλντόζες, εσκαφείς και τα λοιπά μέσα από αναπλάσεις, είτε του open mall είτε του κεντρικού πεζόδρομου. Αυτό θα συμβεί στην Δέλτα και Μη Παπαδοπούλου και όχι μόνο. Φυσικά ακυρώσατε και την πιθανότητα του υπόγειου πάρκινγκ που θα μπορούσε ενδεχομένως να γίνει, αν και καταβάλλεται φιλότιμη προσπάθεια για εξέβρεση χώρων στάθμευσης που θα πρέπει σιγά σιγά να διαφοροποιείται λίγο και η νοοτροπία μας. Το κέντρο δεν θα πρέπει να έχει τόσα πολλά αυτοκίνητα, θα πρέπει να υπάρχει χώρος για τους πεζούς. Άρα μίλησα για ιεράρχηση, αλλά θέλω να κάνω κάποια σχόλια και για κάτι άλλο. Για την επίβλεψη των έργων. Μου εκμυστηρεύτηκε καθηγητής του Δευτέρου Γυμνασίου και θυμάμαι ότι όταν συντάσαμε τις μελέτες ενεργειακής αναβάθμισης Δευτέρου Λυκείου, Δευτέρου ΕΠΑΛ και Δευτέρου Γυμνασίου, ήμουν απόλυτος σε αυτό.
είχα πει ότι θα αλλάξουν όλα τα κατοκάσια αφού αλλάζουν τα κουφώματα. Και οι μελέτες ήταν έτσι, είμαι σίγουρος. Και όντως άλλαξαν και στο δεύτερο ΕΠΑΛ και στο δεύτερο Λύκειο. Στο δεύτερο γυμνάσιο γιατί μπήκανε προσθήκες οι οποίες ενδεχομένως θα ραγίσουν, θα σκάσουν, θα μπει νερό, θα παγώσει κτλ. Και εν τέλει μπορεί να χαθεί και η θερμοπρόσωψη. Έτσι μου λέει καθηγητής του Λυκείου, του γυμνασίου. Δεν αλλάχτηκαν όλα τα κατοκάσια. Δεν το είδε αυτό κανείς, αφού η μελέτη το προβλέπει. Όταν προετοιμάζαμε τη μελέτη της μεγάλης ανάπλασης, επισκεφτήκαμε λατομεία, ό,τι θέλετε, από την Καβάλα μέχρι τα Γιάννενα. Γιατί ειλικρινώς θέλαμε να είναι ποιοτική, να έχει ψυχρά υλικά για να αλλάξουμε αυτό που συμβαίνει τα τελευταία 20-30 χρόνια, που έχει αυξηθεί η μέση θερμοκρασία της πόλης δεν ξέρω πόσους βαθμούς, κυρίως από τα προϊόντα τσιμέντου που έχουν χρησιμοποιηθεί. Πέραν του ότι ό,τι και να βάλεις θέλει κάλυψη από δέντρα. Δεν είχα δώσει σημασία, αλλά ειλικρινά σίγουρα δεν ήταν κάτι που νομίζω ότι έχει περιγραφεί στη μελέτη της ανάπλασης. Νόμιζα ότι απλά κάνατε μία άλλη επιλογή από μαρμαρόπλακες. Πληροφορούμε ότι αυτό δεν είναι φυσικό πέτρωμα, δεν είναι μάρμαρο, είναι συνθετικό υλικό και θέλω να ξέρω αν είναι αληθές ή αν τέλος πάντων μπορεί να γίνει αυτή η αλλαγή. Αλλά να ξέρετε ότι ήδη, επειδή πέφτουν πολλά ποτήρια στην πλατεία, απορροφάει αυτό το υλικό και λερώνει πολύ. Αν κάτι με ενοχλεί, πιστέψτε με, στο δημόσιο χώρο, είναι τα μαύρα σημάδια από τις μαστίχες. Έτσι, αυτό το χούι που έχει ο Έλληνας να πετάει τη μαστίχα, η οποία πατιέται, καίγεται από τον ήλιο, λιώνει και γίνεται ένα μαύρο σημάδι και είναι μια αηδία. Με τέτοιο υλικό να ξέρετε ότι θα αναδειχθούν περισσότερο τέτοια ζητήματα. Και εν τέλει 33 συνεχιζόμενα, 10 νέα, ήταν κάτι το οποίο γνώριζα κι εγώ, έτσι. Γι' αυτό υπήρχε και η καβάντζα των 10 και εκατομμυρίων. Γιατί πολλά από τα έργα θέλανε και συμμετοχή του Δήμου. Αναφερθήκατε σε ένα ποσό γύρω στα 2,5 εκατομμύρια, σωστά. Αν πρέπει δηλαδή να πάνε πολλά λεφτά στα συνεχιζόμενα, δεν υπάρχουν περιθώρια στην παρούσα φάση στο ξεκίνημα του προϋπολογισμού ενδεχομένως για νέα έργα. Έτσι, αποκαταστάσεις, φθορών οδοστρώματος, σημαντικό και οτιδήποτε άλλο έχετε βάλει, αλλά βλέπω εδώ και μια ανάπλαση κοινόχρηστων χώρων στο οικοδομικό τετράγωνο 133 Δέλτα στην πόλη των Γιαννιτσών. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι το τμήμα εκεί στο πάρκο της Φιλαρμονικής. Έτσι νομίζω. Όπου εκεί είχαμε μία μελέτη η οποία ένωνε τις δύο αναπλάσεις, την παλιά του Θησέα δηλαδή που έφτανε μέχρι τη Βελίκα Ρώμα και αυτή που κάναμε το 2012-13 εμείς από την αρχή της Μαγκριώτη μαζί με το πάρκο που ήταν απέναντι από την παλιά Φιλαρμονική, δεν είναι τώρα εκεί, μαζί και με τους πεζόδρομους Αγαμέμνονος αριστερά εκεί, τέλος πάντων ένα σύμπλεγμα όπου είχαμε κατεδαφίσει και ένα παλιό έτσι μικρό κτίσμα, είχαμε προετοιμάσει το χώρο.
Αυτή η μελέτη, αν θυμάμαι καλά, ήταν γύρω στο 1.200. Εδώ βλέπω 384 χιλιάρικα μόνο από το Πράσινο Ταμείο. Τουλάχιστον στο συγκεκριμένο μέτρο, εμείς αυτό που είχαμε με βάση έτσι, τον αλγόριθμο του Πράσινου Ταμείου ήταν γύρω στα 550 χιλιάρικα παίρναμε σε αυτές τις προσκλήσεις. Τώρα είναι λιγότερα ή περιορίστηκε η μελέτη? Και με αυτά και με αυτά είπα ότι δεν είναι λόγος να καταψηφίσουμε τα έργα του Δήμου. Θα ήταν πολύ μίζερο, αλλά θα πούμε περισσότερα στον προϋπολογισμό. Το μουσικό σχολείο. Γιατί δεν θα είχαμε έτσι όλες αυτές εδώ τις συζητήσεις, γιατί δεν θα έμπαινε καν το έργο μέσα. Δεν υπήρχε δυνατότητα μία μελέτη 11.400.000 να κοπεί και να γίνει 7 εκατομμύρια. Αυτό το πρότειναν απλά για να φύγουμε από το κεφάλι τους, για να μας βγάλουν από το παιχνίδι. Και τους είπα, δεν θέλετε να βάλετε άλλα? Τα λεφτά τα έχουμε, δημοπρατούμε τώρα. Έτσι εντάχθηκε το έργο. Δεν τους έβγαινε η εξίσωση. Αλλά και πάλι δεν ξέρω αν κάνατε καμιά προσπάθεια, γιατί γίνονται πολλές αναθεωρήσεις, να βάλει το Ταμείο Ανάκαμψης ενδεχομένως σε αυτό το έργο κάτι παραπάνω. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Έτσι έγινε με το Ταμείο Ανάκαμψης. Τέτοιες μελέτες δεν μπορούν να γίνουν κοπτοραπτικοί σε 1-2 μέρες ή 1 εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε για την ίδρυυση. Σας είχα πει πριν να αναλάβετε ότι έχουμε ένα θέμα τριβής με την τεχνική υπηρεσία. Εγώ επρότεινα να γίνουν τα 4 έργα, υποέργα, το κατασκευαστικό κομμάτι δηλαδή, τα δίκτυα, μαζί με τα ορολόγια. Μαζί με τα ορολόγια, τα οποία ορολόγια έχουν δημοπρατηθεί 3 φορές σημειωτέων και ακόμα δεν έχουμε ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Με μελέτη που η δημοπράτηση πρώτη έγινε και η μελέτη και η δημοπρατεύτηκε έγιναν από την εποχή της δικής σας διοίκησης. Λοιπόν, δεν λέω από εσάς. Ξαναλέω. Μας ταλαιπωρούν. Μα λέτε ότι δεν είχαν τέτοια δημοπράτηση στα έργα. Λοιπόν, εγώ για τα ρολόγια, κύριε Στάμκο, μην μπερδεύεστε. Όχι, κύριε Στάμκο, λέτε ανακρίβειες. Εγώ είπα ότι κύριε Στάμκο, λέτε ανακρίβειες. Δεν είναι διαδικασία συμβουλίου. Κάντε υπομονή όπως σας άκουσα. Θέλετε να σας αφήσω να λέτε ανακρίβειες? Λυπάμαι που λέτε ανακρίβειες ενώ γνωρίζετε την αλήθεια. Καλά κάνετε και λυπάστε, θα μιλήσετε όταν θα έρθει η σειρά σας. Δεν γίνεται αυτό. Αφού περάσουν 20 λεπτά και μείνει εντύπωση. Όχι. Όχι, κύριε Στάνκο, εγώ είπα ότι δεν είχε τεύχη δημοπράτησης για τις ιδρεύσεις. Για τα ρολόγια, ο διαγωνισμός, τα τεύχη δημοπράτησης και ο διαγωνισμός έγινε από εσάς και ακόμα μας ταλαιπωρεί. Είναι για τους δημοτικούς συμβούλους και θέλω να ενημερωθείτε, κύριοι και κυρίες. 4 έργα δικτύων και 1/5 τα ορολόγια. Με βάση συγκεκριμένες διατάξεις, μία τέλος πάντων υπουργική απόφαση του Χαρίτσι, λόγω της αδυναμίας των ΔΕΙΑ να πληρώνουν ΦΠΑ, το τιμολόγιο έργου των ΔΕΙΑ δεν έχει ΦΠΑ. Έχει όμως η προμήθεια και τα ορολόγια είναι προμήθεια. Και επειδή τα ορολόγια κάνουν 2 εκατομμύρια και με το ΦΠΑ 2,5, δεν ξέρω τι έκπτωση τέλος πάντων θα βρεθεί, στο τέλος η ΔΕΙΑ θα ψάχνει να βρει 500 χιλιάρικα για να κλείσει το έργο. Γι' αυτό εγώ επέμενα να γίνει μία δημοπρασία, να περάσει ένας και τα ορολόγια για να κλείσει το έργο. Εν τέλει τι έγινε? Γίναν 4 δημοπρασίες για τα δίκτυα, από τα 4 έργα τα πήρε τα 3 η ίδια εταιρεία, παραλίγο έχασε και το 4ο, άρα δεν υπήρξε κάτι έτσι χρήσιμο. Και αυτή τη στιγμή
θα κληθεί η ΔΕΙΑ να βρει σίγουρα πάνω από 400.000 για να πληρώσει το ΦΠΑ των ορολογιών. Αυτός ήταν ο λόγος που καθυστερούσε η δημοπράτηση. Πάμε στο επόμενο, στα ΚΕΠ. Ναι, τα ΚΕΠ είχαμε μια χρηματοδότηση για την οποία δεν είχαμε καμιά υποχρέωση όταν πήραμε τη χρηματοδότηση να έχουμε μελέτη έτοιμη. Εκείνη την περίοδο είχαμε τελειώσει τους διαγωνισμούς με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, με ό,τι τέλος πάντων άλλο και διαμορφώνονταν και ποσοτικοποιούνταν τέλος πάντων τα υλικά που χρειαζόταν αυτή εδώ η ανακαίνιση των ΚΕΠ. Επειδή το τονίζεται επανειλημμένα, δεν είχαμε καμία υποχρέωση να πάρουμε τη χρηματοδότηση με μελέτη. Την κάναμε μετά. Μετά μας πιάσαν οι εκλογές και τελείωσε τώρα. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ανάπλαση πέλας. Ανάπλαση πέλας. Ανάπλαση πέλας. Κρατηθείτε γιατί σας έχω έκπληξη. Το ξέρετε ότι η αναγεννήσεως δεν έχει αποχετευτικό? Το ξέρετε. Λοιπόν, η ανάπλαση της πέλας, η αναγεννήσεως και η ακροπόλεως, γι' αυτό έγινε άλλωστε η αρχαία Κρίνη, επειδή εκεί ήταν όλα διαμορφωμένα. Απλά η αναγεννήσεως, για την αναγεννήσεως μάλλον, δεν φανταζόμασταν ότι θα καθυστερήσει τόσο ο διαγωνισμός του δικτύου αναρρόφησης και του βιολογικού καθαρισμού και φυσικά δεν είναι δυνατόν να πάει να κάνεις ανάπλαση και μετά να σκάβεις την ανάπλαση για να περάσεις δίκτυα, ταμπουρέτα και να κάνεις συνδέσεις. Έχετε περάσει αγωγό αποχέτευσης από την αναγεννήσεως? Κύριε Στάμκο, άμα το κάνατε, πολύ καλά κάνετε και το προχωράτε. Λοιπόν, αν τον έχετε υπόψη σας, Πέλας. Θα μου απαντήσετε μετά 8 χρόνια συνολικά. Τι να απαντήσουμε? Άντε πάλι, 8 χρόνια. Εντάξει τώρα, πάει αυτή η καραμέλα. Συντομεύετε, πρέπει να συνεχίσουμε, εγώ δεν είμαι επιτροπή διαγωνισμού και κλιμάκιο είχαμε και άλλοι τα αναλαμβάνουν αυτά. Και πάμε λίγο στο μουσικό σχολείο. Όντως, επειδή έτσι στην τοποθέτησή σας σαν να μας παρακαλάτε να πάρετε κάτι κι εσείς από τα έργα. Δικαίωμά σας, αυτό που δικαιούστε μάλλον, αλλά το έχετε πει ήσαμε τώρα 5-6 φορές. Κάναμε μελέτη παθητικής πυροπροστασίας. Λοιπόν, δεν κάνατε τίποτα. Γιατί δεν την αναθέσατε σε κανέναν, γιατί ήταν μία υποχρέωση του ηλεκτρολόγου μηχανικού, του εξωτερικού συνεργάτη που τον κρατήσατε κι εσείς και καλά κάνατε, ο οποίος μου είχε πει αυτό χρωστάω, ας τελειώσει η ΚΤΙΠ με τον έλεγχο των αρχιτεκτονικών και θα την κάνω. Και την έκανε ο Άγγελος ο Δημητριάδης. Ούτε ανάθεση την κάνατε, ούτε η υπηρεσία την έκανε, ούτε κανένας άσχετος. Κάποιος που είχε ομολογήσει ότι τη χρωστούσε. Και τέλος, για το μουσικό σχολείο και τη χρηματοδότησή του, σας λέω ότι είναι όντως. Αυτή ήταν η μελέτη, 17 φορές μπορεί να πήγαμε, δεν θυμάμαι πόσες, και με τον κύριο Σταμενίτη στον Πέτσα. Πήραμε τελικά την τελευταία στιγμή, το Μάρτιο, το OK για το μουσικό σχολείο, με, δεν θυμάμαι, 1 εκατομμύριο περίπου, 800.000 λιγότερο από τη μελέτη. Και το λέω ξανά εδώ ενώπιόν σας, το έχω πει και στον κύριο Δήμαρχο πριν να αναλάβει, ότι δεν έχει εξοπλισμό, θρανία κτλ. Γι' αυτό λέω, είπα μάλλον, ας το αναλάβει η ΚΤΙΠ για να έχει και το ζόρι να το εξοπλίσει. Για μας δεν είναι ο Νταλκάς να κάνουμε μία παραπάνω ή λιγότερη δημοπρασία. Για μας η δημοπρασία δεν είναι τίποτα. Το αποτέλεσμα, το έργο. Εσείς θέλετε να κάνετε δημοπρασίες, θέλατε να κάνετε και το δικαστικό μέγαρο. Με πόσο κόσμο θα τα κάνετε αυτά? Οι δυνατότητες είναι πεπερασμένες όσο καλή διαχείριση του προσωπικού και να κάνετε. Αυτά είναι μεγάλα έργα. Το βλέπω λοιπόν έτσι στην ανάπλαση. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Θα μου δώσετε λίγο το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, ο κύριος Στάμκος είπε πριν λίγο ότι
Εμείς δεν δημοπρατήσαμε τις 4 σιδρεύσεις, γιατί θέλαμε να τα δημοπρατήσουμε μαζί με τα ρολόγια για να μην πληρώσει ΦΠΑ η ΔΕΙΑΠ. Έλα όμως που τα ρολόγια τα δημοπράτησε όσο ήταν ακόμα στην εξουσία, χωρίς να εντάξει τις σιδρεύσεις σε υποέργα. Εσείς. Βέβαια. Ποιος. Βέβαια. Ποιος τα δημοπράτησε τα ρολόγια. Εγώ θυμάμαι τα βρήκα σε διαγωνισμό. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Θυμάμαι ότι τα βρήκα σε διαγωνισμό τα ρολόγια. Όχι. Ούτε τεύχη. Τεύχη έχει. Ωραία. Ανακαλώ, με διορθώνει η υπηρεσία. Ανακαλώ κύριε Σταύρου. Για το θέμα αυτό των εσωβάλτων, έχω την εντύπωση ότι στην συγκεκριμένη διασταύρωση έχει προβλεφθεί η περιψωμένη διάβαση. Είπα ότι έχει προβλεφθεί η περιψωμένη διάβαση. Οπότε θα δω τη μελέτη και δεν χρειάζονται τα μάτια γάτας. Άμα υπάρχει δεν θα το κάνω. Αυτό θυμάμαι. Άμα υπάρχει δεν θα το κάνω. Τότε τι έρχεται το θέμα. Εμένα ρωτάτε. Ρωτήστε το τοπικό συμβούλιο. Λύεται η συνεδρία σας. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Καλό σας βράδυ.